Λογιστός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνους. Αμήν. Ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενον. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Έλεος και αλήθεια συνήντησαν δικαιοσύνη, ευδόκησας Κύριε την γην σου. Σοφία. Προσθήτων επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Τέκνον τίτε πιστός ο λόγος και περί τούτων βουλομέσε διαβεβαιούστε ή να φροντίζωσι καλών έργων προείσταστε υπεπιστευκότες στο Θεό. Ταύτα εστι τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μοράς δε συζητήσεις και γενεολογίας και έρης και μάχας νομικάς περίστασον, εισήγαραν ωφελείς και μάταιοι, ερετικών άνθρωπων μεταμίαν και δευτέραν ουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτως και αμαρτάνει ον αυτοκατάκριτος. Μανθανέτωσαν δε οι μέτεροι καλών έργων, προείσταστε εις τας αναγκαίας χρίας, ή να μη όσην άκαρποι. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθία προσωμέν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της σου. Του κατά μας Θεόν Αγίου Ευαγγελίου του ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα συ Κύριε, δόξα συ. Είπεν ο Κύριος εις εαυτού μαθητές, ημείς εστε το φως του κόσμου, που δύναται πόλης κρυβήν επάρων όρους κειμένη, που δε καίους ηλίχνων και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί την ιχνίαν και λάμπει πάση της ενδιοικία, ούτω λαμψάτω το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσωσιν τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Εις πολλά έτη δέσποτα, δόξα συ Κύριε, δόξα συ. Εν η δεηνή του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου,
πάσης λήψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της χάρητη. Της Παναγίας Ζαχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Και το πνεύμα της Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβές εναντίον των ρούμενων και των σοφυλάκων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβές εναντίον των ρούμενων και των σοφυλάκων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβές εναντίον των ρούμενων και των σοφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Όλων δωρεών ημάς αξίους ίσον Θεότο και Παρθένε, παρονόσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα ιώματα, τους εν πίστη λαμβάνουσιν την ευλογία σου άγκατε. Και τους Αγίους Αποστόλους από τις εργασίες καλέσας συνετάφτεν λόγων Αγιάς, αυτός Κύριε ο πρώτος εν ημίν εργάτης και τυφλός, ευλόγησον τα μέλη του ομίλου φίλων του δάσους και τα έργα αυτών όντε εν το ονόματί σου κατέρχονται σήμερα και τα ταύτα τα χή και εσίους εις πέρας αγάγωσαν. Φώτισον δε αυτόν τη διάνοια και ρίσον αυτόν τους βρεφίων μας, συναπάνονται των αγαθών πράττοντες και τα έργα του φωτός εργαζόμενοι, εις διακονία του λαού σου και εις δόξαν σύ και του καθώς και του Αγίου Πνεύματος, νυν και οίκες όνος του χρόνου, νυν δόξα σου δώσει και επίσημα δόξα σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και οίκες όνος του νομήν κηρυλέησον, δέσποτα και ευλόγησον. Ο Αναστάς εκρεκών Χριστός ο εθνός των σημών, εις βίσεις των αχρόνων και των ομών και εις εθνός. Δυνάμει του Τιμίου και Σοφίου Σταυρού, προστασίας του Τιμίου και δυνάμει των σωμάτων. Η και εσείς του Τιμίου δόξα του Θεού του Ιησού.
Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, κηρύλας της αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίεσε τας ασθενείας ημών ενέκεν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφηση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμε τις οφειλέτες ημών. Και μη εισενέχεις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το πνεύμα των δικαίων και τελειωμένων, τα ψυχάσαν τους σωτέρα να παυσόν, φυλάσσον αυτά στην μακαρία ζωή την παρασύτην άνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον, και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματις, Υ ο Θεός ημώνο κατάβασης άδειν, και τα σωδίνας δίσας πεπετημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα ανάπαυσον. Ενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και άκραντος Παρθένος, η Θεώνας προσχήσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε, και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μεγαλειός σου δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, των μελών του ομίλου, των ομίλων του δάσους, των ενασχήση των κατοικόντων τελειωθέντων, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτών παν πλημέλμα εκούσιόντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών, εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών, και άφεση των αυτών αμαρτιών, παρά Χριστό το θανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Κοιμηθέντων δούλων σου, μελών του ομίλου, φίλων του δάσους, των ενασκήσει
χλωρό εντό παναψύξος, ένθα πέδρο, δίν, λύπκες αναγμός. Πάνω αμάρτημα το παραυτόν πραχτεν λόγο έργο ιδιαινίωσα καθώς τη φιλάνθρωπος θεοσυγχώρησον, ότι ουκ έστιν άνθρωπος ως είστε τι αμαρτήσει, σίγαρ μόνο εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος αλήθεια. Του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε ελέησον, ότι Συ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση των κεκλημένων δούλων Σου Χριστέ ο Θεός ημών, και Συ την δόξα να αναπέμπομεν σε το ανάρχο Σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό Σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Και νεκρών και ζώων την εξυνέχουν ως θάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ τεχνών εξτός ελληνικός μόνο. Τις πρεσβείες παραχρόνων την Παναόμαγες αυτομητός, τον Οσίο και το χώρο πατέρα ημών. Το Αγίο δόξο Φωτόρων Αβράμ, Ισάκ και Ιακώβ. Του Αγίου και Δικαίου Κύριος Μεζάκ και μελών του ομίλου φίλων του δάσους. Αρχινές δικαιών τάξη. Μόλις Αβράμ μονοπάψε. Με τα δικαίων συναριθμίσε. Ημάς δε ελεήσος αγαθός και φιλάνθρωπος και λίγον Θεός. Αιωνία ημών η μνήμη αξιομακάρτιστη και έμπιστη αδελφή ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη αυτών. Σκόσαν έστιχ νεκρών θανάτω θάνατον πατήσας και έτσι της μνήμας η ζωή χαρισάμενο. Αληθώς ανέστη ο Κύριε του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. Όχι, θα πάμε πάνω λέει.